Λοιπόν, είδατε ήδη μέσα στο Skype τον Χαραλαμπογόγο, τον καθηγητή λοιμοξιολογία στο Πανεπιστήμιο της Πάτρας και είδατε νομίζω και εδώ μαζί μας στο στούντιο. Καλημέρα στον Ευάγγελο Φιλόπουλο, πρόεδρο της Ελληνικής Αντικαρκινικής Εταιρείας. Νομίζω ότι πρέπει να ξεκινήσουμε. Σας ευχαριστούμε και τους δύο που είσαστε μαζί μας εδώ. Καλή σας ημέρα. Να ξεκινήσουμε από εσάς, κύριε καθηγητά, να δούμε την εικόνα. Πρέπει να ανησυχεί τους πολίτες. Προφανώς το Υπουργείο, δεδομένου ότι σήμερα 11.30 ώρα θα έχουμε έκτακτη συνέντευξη τύπου από τον Υπουργό. Τι λένε τα στοιχεία, ποια είναι τα επιστημονικά δεδομένα? Καλημέρα σε όλους σας, καλημέρα κύριε Αβίδου. Χρόνια πολλά. Καλή χρονιά. Πολλά. Όσο γίνεται καλύτερα υγειονομική χρονιά. Κοιτάξτε, υπάρχει μια πραγματικά σημαντική έξαρση αυτή τη στιγμή. Όχι μόνο του κορονοϊού, αλλά όλων των πνευστικών λοιμόξεων. Είναι κάτι συνήθες για την εποχή αυτή. Και πέρυσι είχαμε, αν θυμάστε, σημαντική έξαρση και του κορονοϊού και της γρίπης και του συγκητιακού αναπνευστικού ιού. Το ίδιο συμβαίνει και φέτος. Έχει υπάρχει σημαντική αύξηση κρουσμάτων τον τελευταίο καιρό. Αυξάνεται με τον καιρό. Μετά τις γιορτές τα δεδομένα έχουν επιβαρυνθεί. Είναι μια κατάσταση η οποία χρειάζεται μεγάλη προσοχή, επειδή πρώτον υπάρχει μεγάλη διασπορά, επομένως υπάρχει και νοσηρότητα, που σημαίνει ότι ο κόσμος μένει στα σπίτια του, δεν μπορεί να πάει στη δουλειά του, και γενικότερες τέτοιες διαδικασίες που μπορεί να συμβαίνουν στις ιογενείς λοιμόξεις αναπνευστικού, γιατί οι περισσότερες από αυτές είναι ελαφριές περιπτώσεις, δεν χρειάζεται νοσηλεία ή δεν χρειάζεται εντατικοποιημένη νοσηλεία στις μονάδες εντατικής θεραπείας κλπ. Απ' την άλλη όμως υπάρχουν ομάδες του πληθυσμού οι οποίες είναι ευάλωτες, και σε αυτές τις ομάδες πληθυσμού η νόσος μπορεί να είναι βαριά. Γιατί και η ίδια νόσος μπορεί να είναι βαριά αυτής καθεαυτής, δηλαδή και ο κορονοϊός και η γρίπη, αλλά και ο αναπνευστικός συγκητιακός ιός, αλλά και γιατί πολλές φορές αποδιοργανώνει την υφιστάμενη νόσο. Και έτσι βλέπουμε ανθρώπους να μπαίνουν στα νοσοκομεία με αποδιοργάνωση της καρδιακής ανεπάρκειας, της χρόνιας αναπτυξικής πνευμονοπάθειας και άλλων τέτοιων υποκείμενων σημάτων λόγω της παρουσίας του κορονοϊού. Χρειάζεται λοιπόν εγρήγορση, χρειάζονται κάποια μέτρα. Έχουν γίνει ήδη ισχυρές συστάσεις για συγκεκριμένα μέτρα. Κοιτάξτε, το πρώτο και σημαντικότερο είναι ο εμβολιασμός. Οι δύο από αυτές τις τρεις ιογενείς λοιμώξεις, για τις δύο από αυτές υπάρχουν εμβόλια. Όπως γνωρίζετε, υπάρχει το εμβόλιο το επικαιροποιημένο για τον κορονοϊό, ιδιαίτερα για αυτές τις δύσκολες, ευάλωτες ομάδες του πληθυσμού, αλλά υπάρχει και το εμβόλιο για τη γρίπη. Σύντομα θα υπάρχει εμβόλιο και για τον RSV, για τον αναπνευστικό συγκητιακό υγρό. Έχει εγκριθεί από τον FDA και από τον EMA προς το παρόν. Θα έρθει και στη χώρα μας. Οπότε θα υπάρχει μια ισχυρή προστασία. Το εμβόλιο για τον κορονοϊό είναι κάτι το οποίο πλέον έχει μπει στη ζωή μας, όχι μόνο στην Ελλάδα, παντού σε όλο τον κόσμο, σαν κάτι το κανονικό, το ετήσιο. Πώς κάθε χρόνο κάναμε τον Νοέμβριο ένα εμβόλιο για την γρίπη, έτσι είναι πλέον και με τον κορονοϊό, ή δεν το ξέρουμε αυτό ακόμα? Ναι, εκεί οδηγούμαστε, κύριε Παπαδημήτρη. Οδηγούμαστε σε μια επικαιροποιημένη, όπως γίνεται με τη γρίπη, που κάθε φορά επικαιροποιείται το εμβόλιο ανάλογα με τα στελέχη που υπήρχαν τον προηγούμενο χρόνο. Έτσι και εδώ θα έχουμε ένα επικαιροποιημένο εμβόλιο, το οποίο θα γίνεται άπαξ ετησίως. Να σκεφτείτε ότι αυτή τη στιγμή δεν είναι συμπληρωματική δόση αυτή που είχαμε κάνει πριν. Ένας που πρέπει να θεωρείται εμβολιασμένος αυτή τη στιγμή θεωρείται αυτός που έχει κάνει την επικαιροποιημένη δόση. Γιατί είναι η δόση που αντιμετωπίζει, απευθύνεται στα υπάρχοντα στελέχη και τα οποία, δόξα τω Θεώ, αυτή τη στιγμή, αυτά που υπάρχουν και που είναι παραλλαγές της ΒΑ2 παραλλαγής, αυτά καλύπτονται. Όσον αφορά πάντα, βέβαια, μιλάμε για τη σοβαρή νόσηση, για τον κίνδυνο νοσηλείας. Τα κάνουμε όμως. Σε σχέση με τις αν κάνουμε φέτος, αν κάναμε τα εμβόλια που έπρεπε να κάνουμε, ή αν η εικόνα σας και άλλοι επιστήμονες αυτή την αίσθηση έχουν, να δούμε τη δική σας εκτίμηση, είμαστε πίσω σε σχέση με τις άλλες χρονιές. Είμαστε πίσω, όπως το λέτε. Αυτή τη στιγμή τα εμβόλια που έχουν γίνει είναι πολύ λιγότερα από αυτά που θα έπρεπε να γίνουν, αν λάβουμε υπόψη μας ότι υπάρχει ένα μεγάλο ποσοστό ευάλωτου πληθυσμού, ιδιαίτερα στη χώρα μας. Είναι 2 με 3 εκατομμύρια ο πληθυσμός που έχει προδιάθεση για σοβαρές εκβάσεις, ας πούμε, ενός λοιμογόνου νοσήματος, όπως είναι ο κορονοϊός. Επομένως, ο αριθμός είναι πολύ μεγαλύτερος από αυτό που έχει γίνει. Έχουν γίνει κάποιες εκατοντάδες χιλιάδες, 100 με 200.000 περίπου εμβόλια αυτή τη στιγμή. Αλλά ο πληθυσμός, στόχος που πρέπει να γίνει το εμβόλιο για να αντιμετωπίσει τον κορονοϊό, είναι πολύ μεγαλύτερος. Άρα είμαστε πίσω και υπάρχει αυτή τη στιγμή μεγάλη προσπάθεια και από την Επιτροπή Εμβολιασμών. Πιστεύω και σήμερα στην ενημέρωση του Υπουργείου θα υπάρχει μια τέτοια ισχυρή σύσταση για εμβολιασμό στις ευάλωτες ομάδες πληθυσμού. Θα επιστρέψουμε σε εσάς, κύριε καθηγητά, αλλά μιλώντας για ευάλωτες ομάδες, και είναι σήμερα, όπως βλέπετε, κύριε Σιγήρο, ο κύριος Φιλόπουλος, ο οποίος είναι και ξέρετε πολύ καλά ότι οι καρκινοπαθείς πολλοί μας βλέπουν τώρα, όσοι δίνουν τη μάχη, όσοι έχουν ξεπεράσει, πρέπει να είναι απολύτως θωρακισμένοι. Η εικόνα που έχετε εσείς, ποια είναι? Εμβολιασμούς και τα μέτρα. Τι θεωρείτε ότι θα πρέπει παραπάνω να γίνει? Υπάρχει ένας εφησυχασμός
που επικράτησε το τελευταίο χρονικό διάστημα, όταν ο κορονοϊός υποχώρησε και οι λοιμώξεις υποχώρησαν και φούντωσε πάλι η συνωμοσιολογία και όλη αυτή η παραφιλολογία περί εμβολίων κλπ, η οποία έχει κάνει μεγάλο κακό. Οι ογκολογικοί ασθενείς είναι η ιδιαίτερη ευαίσθητη ομάδα, ιδίως αυτοί οι οποίοι έχουν αιματολογικές κακοήθειες, αυτοί που βρίσκονται υποθεραπεία, αυτοί που έχουν πολύ κοντά στάδιο μετά την θεραπεία τους. Αυτές είναι ομάδες που είναι αυξημένου κινδύνου. Μια γυναίκα που είχε έναν καρκίνο μαστού πριν 15 χρόνια, οι 20 δεν είναι το ίδιο ευαίσθητη όσο είναι οι υπόλοιπες ομάδες που ανέφερα. Πρέπει όμως όλοι οι ογκολογικοί ασθενείς σε συνεργασία με τον γιατρό τους να μπορέσουν να πάνε να εμβολιαστούν. Γιατί δεν είναι επηρεάζει η θεραπεία ενδεχομένως που ακολουθούν. Αυτό μπορεί να συμβεί και θα πρέπει να συζητήσουν αν υπόκειται σε ανοσοθεραπεία, δηλαδή όταν βρίσκονται σε μια φάση που είναι η φάση θεραπείας ή ακόμα δεν έχει τελειώσει η επίδραση της θεραπείας τους, αυτό πρέπει να το συζητήσουν με το θεράποντα ιατρό. Αλλά όλες οι ομάδες και οι άλλες, με το ζαχαρόδι διαβήτη, με τις καρδιοπάθειες κλπ, θα πρέπει να εμβολιαστούν και να μην ακούγονται στον αέρα, στις εφημερίδες, στα διαδίκτυα, όλα αυτά τα συνωμοσιολογικά, ότι οι θάνατοι δήθεν από το εμβόλιο ήταν περισσότεροι από αυτούς που πέθαναν από κορονοϊό και ούτω καθεξής. Αυτό έχει κάνει πολύ μεγάλη ζημιά και θα πρέπει να γίνει πιο ενεργή προπαγάνδα ότι τα εμβόλια προστατεύουν τους ανθρώπους, δεν αποφεύγει στην νόσηση, αλλά δεν γλιτώνει στη βαριά νόση. Να σου πω κάτι, κύριε Πρόεδρε. Εγώ τουλάχιστον με τον μικρό ρόλο που έχω εδώ, έχω σηκώσει τα χέρια ψηλά. Δηλαδή, έχουν σωθεί λοιπόν εκατομμύρια άνθρωποι από το εμβόλιο, έχουν προστατευτεί. Είναι κάποιος ο οποίος κάνει το εμβόλιο, έχει ένα πρόβλημα με την καρδιά του, όπως χιλιάδες άνθρωποι έχουν πρόβλημα με την καρδιά τους και κάθε χρόνο χιλιάδες άνθρωποι πεθαίνει. Άλλος, αυτός, ξέρεις γιατί πέθανε? Για το εμβόλιο. Ρε παιδί μου, είχε την καρδιά του. Όχι, ήταν το εμβόλιο. Αυτό. Δεν μπορείς να τον πείσεις. Εγώ σου λέω, δεν γίνεται να τον πείσεις. Είναι πάρα πολύ και το βλέπουμε και στην καθημερινή άσκηση της ιατρικής, που αποδίδουν μετά από τα εμβόλια, μετά μήνες ολόκληρους, οτιδήποτε του συμβεί στο εμβόλιο. Δηλαδή, για να το κάνουμε και λίγο παρατραβηγμένο, να στραμπουλήξει το πόδι του, φταίει το εμβόλιο. Ναι. Αυτό είναι πάλι, σας είπα, μια διάδοση, μια συνωμοσιολογία, θα την ονομάσουμε, η οποία είναι ιδιαίτερα βλαβερή σε τέτοια θέματα. Ας είναι ο κόσμος έχει πιο μεγάλη εμπιστοσύνη στους ειδικούς, στους γιατρούς, σε αυτούς που ασχολούνται με αυτό το αντικείμενο και όχι στην κάθε γραφίδα ή στην κάθε παράξενο. Ναι. Γιατί υπάρχουν και παράξενοι γιατροί διεθνώς, έτσι. Σωστό, δεν είναι. Λένε ό,τι θέλουν. Υπάρχουν και ψύχρεμες φωνές, όπως αυτή του κύριου Γόγου. Ναι, παρακαλώ. Θα μου επιτρέψετε, χαίρομαι πάρα πολύ που τα λέει αυτά και ο Φιλόπουλος. Πραγματικά ακριβώς αυτά που λέει συμβαίνουν. Θα μου επιτρέψετε να πω και το έχω πει πολλές φορές, ότι οι συστάσεις για εμβολιασμό δεν είναι συστάσεις δικές μου, είναι συστάσεις του κ. Φιλόπουλου. Είναι συστάσεις της Ελληνικής Πνευμονολογικής Εταιρείας, της Ελληνικής Εταιρείας Δημόξεων, του ΕΟΔΗ, του CDC, της Ευρωπαϊκής Εταιρείας, της Αμερικάνικης Εταιρείας, όλων των επιστημονικών εταιρεών παγκοσμίως. Δεν μπορεί να συνωμοσιολογούν, ούτε είναι δυνατόν να μην τα δεδομένα. Ένα λεπτό, κύριε Γόγο, με συγχωρείτε. Επανερχόμαστε σε εσάς και έχουμε και ένα μικρό θέμα τον ήχο, νομίζω, του κύριου Γόγου. Πάμε λίγο στα μέτρα. Διάβαζα προχθές και είχαμε μια συζήτηση ραδιοφωνικά με τον κύριο Φιλόπουλο ότι το Μεταξά, το ογκολογικό νοσοκομείο, πλέον λέει απαραίτητη υποχρεωτική η χρήση μάσκας μέσα στους χώρους. Όχι μόνο στους γιατρούς και στους νοσηλευτές, αλλά και στους επισκέπτες. Θεωρείτε, κύριε Γόγο, ότι ενδεχομένως θα πρέπει να ληφθούν μέτρα προσωρινά έστω, μέχρι να περάσει αυτό το κύμα υποχρεωτικής χρήσης μάσκας και σε διάφορους άλλους χώρους? Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή ο κόσμος ξέρει πώς είναι η κατάσταση με τον κορονοϊό, ξέρει πώς μεταδίδεται. Έχουν περάσει 4 χρόνια στα οποία υπάρχει μεγάλη εμπειρία του τι συμβαίνει και ποια είναι τα μέτρα προστασίας. Επομένως, με την κατάσταση που επικρατεί, με τη θνητότητα που υπάρχει, την νοσηρότητα που υπάρχει κλπ., έχουμε μείνει στην φάση των ισχυρών συστάσεων. Όπως γνωρίζετε, αναβαθμίστηκαν και οι συστάσεις πρόσφατα και είπαμε ότι θα πρέπει να χρησιμοποιούνται με ισχυρή σύσταση μάσκες και στα μέσα μαζικής μεταφοράς, στο μετρό και οπουδήποτε υπάρχει συγχρονισμός. Ιδιαίτερα γιατί μερικοί από αυτούς τους συνανθρώπους να ζουν σε αυτούς τους χώρους μπορεί όταν κολλήσουν κορώνα να έχουν μια πολύ σοβαρή νόσο, όπως είπε πριν και ο κ. Φιλόπουλος. Στα νοσοκομεία αυτό νομίζω ότι είναι αναγκαίο, είναι αυτονόητο. Όλοι οι υγειονομικοί καταλαβαίνουμε ότι στο νοσοκομείο δεν είναι δυνατόν αυτή τη στιγμή με αυτή τη διαφορά και με την παρουσία μέσα στα νοσοκομεία. Μέσα στα νοσοκομεία είναι ακόμα πιο ευάλωτοι από αυτοί που κυκλοφορούν στην κοινότητα. Έτσι. Εκεί είναι άρρωστοι ογκολογικοί, όπως λέει και ο Φιλόπουλος, βαριά αιματολογική, μεταμοσχευμένοι, καρκινοπαθείς, διαβητική, μεγάλη κατηγορία
ευάλωτων ασθενών, όπου εκεί δεν μπορεί στο διπλανό άρρωστο να τον βλέπει χωρίς μάσκα και τον ευάλωτο με μάσκα. Άρα η μάσκα πρέπει να υπάρχει παντού, μέσα στα νοσοκομεία, από όλους, από τους γιατρούς, από τους συνοδούς, από τους διοικητικούς υπαλλήλους, από όλους. Στον χώρο του νοσοκομείου πρέπει να φοράμε μάσκα. Τώρα, από εκεί πέρα υπάρχει, σας ξαναλέω, υπάρχει ισχυρή σύσταση να υπάρχει μάσκα και σε χώρους κλειστούς, αυτή τη στιγμή τουλάχιστον που υπάρχει τέτοια διασπορά. Πάντως, κύριε Φιλόπουλο, υποθέτω ότι για να βγει ανακοίνωση από το συγκεκριμένο νοσοκομείο, κάποιοι δεν το τηρούσαν. Υπήρχε μία χαλαρότητα και ενώ για να μπει στο νοσοκομείο και σε δημόσια και σε ιδιωτικά σου κάναν σύσταση να φοράς μάσκα. Και εγώ δεν θυμάμαι να εξέτασα ασθενή, να είδα ασθενή, να περίμενα ασθενής χωρίς να φοράει μάσκα. Αλλά κάποια φορά κάποιες έχουν τη μάσκα και την έχουν κατεβασμένη, χωρίς κανένα νόημα δηλαδή. Αλλά σε όλα τα νοσοκομεία η μάσκα είναι υποχρεωτική να τη φοράει κανείς και είναι σωστή η πρωτοβουλία, όπως επίσης να κάνω κάτι το οποίο δεν έχει πολύ συζητηθεί. Αυτή η πολυκοσμία που παρατηρείται σε κλειστούς χώρους των νοσοκομείων μας από τη μεγάλη προσέλευση ασθενών είναι πηγή μόλυνσης και περαιτέρω διάδοσης του ιού. Θα πρέπει να βρεθούν μέτρα, δεν ξέρω, αρχιτεκτονικά, όχι κατασκευές, αλλά κάποιος τρόπος ώστε να μην υπάρχει αυτή ο συγχρονισμός. Ξέρουμε νοσοκομεία που δεν έχουν εξαερισμό οι διάδρομοι ή οι εγχώροι αναμονής και εκεί μαζεύεται πολλοί κόσμος. Όταν υπάρχει εφημερία, λέτε, ας πούμε. Και όταν υπάρχει εφημερία και στα αντικαρκινικά, παραδείγματος χάρη, που έχω εμπειρία εγώ από τον Άγιο Σάββα, στο τμήμα Μαστού γινόταν σε ένα διάδρομο ο οποίος δεν είχε εξαερισμό, δεν είχε παράθυρα, μαζευόταν όρθιες γυναίκες, καθιστές, γινόταν μια μεγάλη, αν θέλετε, συσσόρευση ανθρώπων. Και επειδή μεταδίδεται από στα γονίδια κλπ, εγώ έφερα τη μάσκα να τη δείξω, αυτή πρέπει να είναι υποχρεωτική όπου υπάρχει πολύ πληθυσμός. Και να κάνουμε και μια παράκληση σε όσοι ζουν ευαίσθητοι από ασθένειες άνθρωποι με οικογένειες με νέα άτομα. Τα νέα άτομα κολλάνε πολύ εύκολα γιατί πηγαίνουν σε παρέες, πηγαίνουν στα μπαρ. Είναι πολύ πιο εύκολο να κρυολογήσουν μέσα σε εισαγωγικά. Ναι. Επομένως πρέπει να απομονώνονται λιγάκι όσο είναι δυνατόν και τους επιτρέπει η επιφάνεια που ζουν το σπίτι, να απομονώνονται αυτοί οι άνθρωποι για να μην κολλήσουν και έχουμε χειρότερες εξελίξεις. Κάτι τελευταίο να ρωτήσουμε, κύριε Φιλόπουλε, και το είδαμε σήμερα σε ένα πρωτοσέλιδο της εφημερίδας Τα Νέα. Το οποίο δεν είναι ελληνικό, είναι μια διεθνής έρευνα, διεθνείς έρευνες και μελέτες. Τι λένε τα νέα λοιπόν? Λένε ότι αυτές οι μελέτες φανερώνουν μια επανάσταση κατά του καρκίνου και ότι έρχονται, όπως διαβάζουμε εδώ, δεν ξέρω, την έχουμε στο εφημερίδα, μπορούμε να δείξουμε το πρωτοσέλιδο. Αν με επιτρέπεις, εδώ λογικά. Μπορούμε να δείξουμε την εφημερίδα, σας παρακαλώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ωραία, αυτό. Επανάσταση λοιπόν λέει κατά του καρκίνου, έρχονται τα προσωπημένα εμβόλια και τα νέα σκευάσματα, όπως διαβάζουμε εδώ, θα είναι στοχευμένα στην αναπάθηση και οργανισμό με βάση τεχνολογία mRNA που χρησιμοποιήθηκε για τον κορονοϊό. Η τεχνολογία mRNA είχε επεξεργαστεί για την καταπολέμηση του καρκίνου. Αλλά η τεχνολογία αυτή χρησιμοποιήθηκε εξ ανάγκης ή λόγω ότι ήταν επίγον να γίνει για τον εμβόλιο του κορονοϊού. Η προσπάθεια με τα εμβόλια δεν είναι κάνω το εμβόλιο και δεν κολλάω καρκίνο, είναι διεγείρω το ανοσοποιητικό για να καταστρέψει τον καρκίνο. Είμαστε ακόμα νωρίς. Θα έλεγα στους ασθενείς και στους συγγενείς τίτλοι που δηλώνουν θαυματουργά φάρμακα, επανάσταση κλπ. Να είναι λίγο συγκρατημένοι. Είναι αρχικές μελέτες, έχουμε ακόμα δρόμο μπροστά. Το λέει μέσα, οι συνάδελφοι και το λένε. Σκεφτείτε να είναι ο άλλος καρκινοπαθής και να είναι σε δύσκολο στάδιο και να λέει αμάν θα προλάβω το φάρμακο, εξάλλου αυτό όπως καταλαβαίνουμε είναι εμβόλιο. Είναι προληπτικό. Τώρα, αν είσαι δεν είναι προληπτικό. Μην το συγχαίουμε. Είναι διεγείρει το ανοσοποιητικό να καταπολεμήσει συγκεκριμένη νόσο. Το μελάνωμα, παραδείγματος χάρη, ήταν από παλιά γνωστό ότι είχε μια αντίδραση από το ανοσοποιητικό που μπορεί να το εξαφάνιζε. Και δεν ξέραμε γιατί συνέβαινε αυτό. Ξέραμε ότι ήταν σε θέση το ανοσοποιητικό να το εξαφανίσει. Τώρα βρίσκουν μελάνωμα και καρκίνο του παγκρέατος ακριβώς. Και εκεί είναι σημαντικό ότι η επιστήμη έχει κάνει τεράστια βήματα, προχωράει γοργά, αλλά αν θέλετε το καλύτερο φάρμακο για να δώσουμε στον κόσμο μια κατεύθυνση είναι η υγιεινή ζωή. Το να ακολουθήσει υγιεινά πρότυπα ζωής, να μην καπνίζεις, να μην πίνεις,
να μην τρως συνέχεια κρέας, να αποφεύγεις δηλαδή διάφορα που τα έχουμε πει 1000 φορές. Είναι το καλύτερο διατροφή, φάρμακα. όχι για δίαιτα. Είμαστε ό,τι δίαιτα τρώμε. εννοούμε τη διατροφή. Έτσι. Ωραία, κύριε Γόγο, ευχαριστώ πολύ και τον κύριο Φιλόπουλο. Αν μου επιτρέπετε μια ακόμα να ευαισθητοποιήσουμε τον πληθυσμό, ιδιαίτερα τους ογκολογικούς ασθενείς και τους ευάλωτους ασθενείς, ότι υπάρχει πάντα και η χρήση των αντιοικών φαρμάκων. Μην το υποτιμάμε. Οι ασθενείς οι οποίοι έχουν υποκείμενα νοσήματα, είναι καρκινοπαθή αιματολογική κλπ. Και κολλήσουν κορονοϊό, παρότι έχουν κάνει το εμβόλιο, δεν αποφεύγεται αυτό πολλές φορές. Πρέπει με κεφαλαία να απευθύνονται στον γιατρό τους για τη χορήγηση αντιοικής θεραπείας, πρώιμης αντιοικής θεραπείας πριν νοσήσουν σοβαρά, γιατί αποφεύγουν έτσι και την νοσηλεία και την κακή έκβαση σε ποσοστό που αγγίζει το 80%. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν πόσο σημαντικό είναι και αυτή τη στιγμή ο έλεγχος του κορονοϊού στη χώρα μας και παγκοσμίως εν πολλοίς οφείλεται και σε αυτά, στα αντιοικά φάρμακα. Γι' αυτό βλέπετε ότι ενώ έχουμε πάρα πολλά κρούσματα, παράλληλα έχουμε λίγες νοσηλίες και λίγους θανάτους, λίγες κακές εκβάσεις. Είναι πολύ σημαντικό να το ξέρουν οι ασθενείς αυτό. Το ξέρει ο κ. Φιλόπουλος. Ενημερώνονται οι ασθενείς από τους θεράποντες. Πρέπει να απευθύνονται στον γιατρό τους για τη χορήγηση αντιοικών φαρμάκων εγκαίρως. Εσείς γράφετε πολλά αντιοικά σε σχέση με τον προηγούμενο μήνα, δηλαδή έχει διπλασιαστεί, έχει τριπλασιαστεί. Έχει αυξηθεί σημαντικά η χορήγηση των αντιοικών αυτή τη στιγμή και φαίνεται ότι αυτό οφείλεται φυσικά και στη διασπορά που υπάρχει, αλλά και στην καλύτερη ενημέρωση των θεραπόντων ιατρών, γιατί σε κάθε περίπτωση και στη χώρα μας και παγκοσμίως, και το ξέρει πολύ καλά ο κ. Φιλόπουλος, αναφέρθηκε πολύ όρημα πάνω σε αυτό. Ο γιατρός του κάθε αρρώστου είναι ο προσωπικός του γιατρός. Αυτός πρέπει να τον καθοδηγεί, αυτός πρέπει να του συνιστά και τον εμβολιασμό, έτσι πείθεται καλύτερα, και τα αντιοικά φάρμακα, έτσι θα τον ακούσει καλύτερα και γενικότερα θέματα υγείας σε γενικότερο επίπεδο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλημέρα και στους δύο. Φεύγουμε από το θέμα.